Γεια σας. Σήμερα θα μαγειρέψουμε ένα γρήγορο φαγητό, πολύ νόστιμο, τη σερμίκα. Θα χρειαστούμε 3 ειδών τυριά, φέτα, γκούντα και ένα τυρί της αρεσκίας σας, όποιο θέλετε εσείς. 2 πακέτα πένες. 3 αυγά, 3 λίτρα γάλα, πιπέρι, βούτυρο βιτάμ και ελαιόλαδο. Προθερμαίνουμε το φούρνο 150 με 200 βαθμούς. Και κατόπιν βουτυρώνουμε το ταψί με βιτάμ. Κατόπιν ρίχνουμε το ελαιόλαδο. Ρίχνουμε τις πένες, το πρώτο πακέτο. Τις τρώνουμε καλά με το χέρι. Πασπαλίζουμε λίγο τυράκι, αφού έχουμε ρίξει το πρώτο πακέτο πένες. Και ρίχνουμε κατόπιν το δεύτερο πακέτο πένες. Ίσα ίσα να σκεπαστεί το τυράκι. Παίρνουμε τη φέτα και την τρίβουμε με το χέρι και πασπαλίζουμε τις πένες. Συνεχίζουμε το πασπάλισμα με τη φέτα και ρίχνουμε και τα υπόλοιπα τυριά που είναι τριμμένα, γκούντα και λοιπά, ό,τι θέλουμε εμείς, δηλαδή από τριμμένα τυριά. Και στις γωνίες έτσι ωραία να πηγαίνει, στις γωνίες ωραία να πηγαίνει. Πιέζουμε ελαφρά με τα χέρια, να πάει παντού δηλαδή. Τα τυριά είναι φέτα και τα υπόλοιπα που είναι τριμμένες στις αρεσκίες μας. Ό,τι αρέσει στον καθένα. Ό,τι αρέσει στον καθένα μπορεί να βάλει από τυριά. Αλλά τι δεν ρίχνουμε γιατί το φαγητό έχει τυριά. Αμέσως μετά ρίχνουμε τα γάλατα. Το γάλα πρέπει να σκεπάσει το μείγμα, ακριβώς να το σκεπάσει όλο. Δηλαδή ρίχνουμε τόσο γάλα ώστε να σκεπαστεί το μείγμα. Το φαγητό που κάνουμε είναι 8 μερίδες περίπου με 10. Τελειώσαμε και με το γάλα.
Σπάμε 3 αυγά. Και τα χτυπάμε. Ρίχνουμε το αυγό παντού στο μείγμα. Κατόπιν με ένα πυρούνι το κάνουμε να πάει παντού. Σε όλο το μείγμα να πάει το αυγό, δηλαδή παντού να πάει, ομοιόμορφα. Το καταφέραμε και αυτό. Ρίχνουμε αμέσως λίγο πιπεράκι. Και το μείγμα είναι έτοιμο για το φούρνο. Φουρνίζουμε το φαγητό μας. Με προσοχή. Στους 180 με 200 βαθμούς περίπου το φαγητό μας θα χρειαστεί 1 ώρα για να γίνει. Έτοιμο το φαγητό μας, ξεφουρνίζουμε. Πολύ νόστιμο πρέπει να γίνει. Σερβίρουμε σε μερίδες. Τώρα θα γευματίσουμε. Δοκιμάστε αυτή τη συνταγή. Είναι εύκολη, γίνεται γρήγορα και θα έχετε ένα πολύ νόστιμο φαγητό.